Της είπα ότι είστε εδώ και θα κατέβει σε λίγο να πιει τον καφέ της εδώ. Εσείς είστε σίγουροι ότι δεν θέλετε κάτι? Ναι, κορίτσι μου, σε ευχαριστώ. Ξέρεις τι θέλω? Έλα να κάτσεις λίγο εδώ μαζί μου να τα πούμε. Για λίγο όμως, μέχρι να κατέβει η κυρία Κιβέλη. Αλήθεια, πώς είναι τελευταία? Είναι καλά? Πολύ καλά. Πολύ καλά, δεν τη λες τον τελευταίο καιρό. Με τις ημικρανίες της, πώς πάει, ξεπεράστηκαν? Ναι, τον τελευταίο καιρό μια χαρά. Ξέρεις, οι ημικρανίες είναι σωματοποίηση κακής ψυχολογικής κατάστασης. Τι να σας πω. Ας πούμε, αν έχεις πρόβλημα με το γάμο σου, μια φίλη μου το παθαίνει. Κάθε φορά που τσακώνεται με τον σύζυγό της, μετά την πιάνουν πονοκέφαλη. Αν, ας πούμε, έχει πρόβλημα, έχει τσακωθεί με τον Ορέστη Κιβέλη, μήπως γι' αυτό? Ξέρετε, εμείς οι γυναίκες έχουμε και αυτό με τα ορμονικά. Εκτός αν συμβαίνει κάτι πιο σοβαρό από έναν απλό τσακωμό. Κυρία Κιβέλη, ωραία. Αν χρειαστείτε κάτι άλλο, φωνάξτε με. Καλημέρα. Τι έγινε, Μανούλα μου, πώς και έτσι πρωινή? Αυτό το πρωινή είναι πολύ σχετικό, αγάπη μου. Είναι υποκειμενικό. Εξάλλου ξέρεις ότι εγώ ξυπνάω νωρίς το πρωί. Ναι, και έτσι να είναι. Δηλαδή, εσύ έφυγες από το σπίτι και άφησες τον μπαμπά για να έρθεις να πιούμε καφέ. Κάτι πονηρό έχεις στο μυαλό σου. Πάρα πολύ πονηρό. Να κάτσω εδώ να τα πω με το κοριτσάκι μου. Και τι να πεις με τον κοριτσάκι σου, κάτι συγκεκριμένο ή ας πούμε για τον καιρό? Κάτι συγκεκριμένο. Μόνο αυτό δεν θέλω να ακούσω από σένα. Μόνο αυτό. Μαμά, πραγματικά είναι δυνατόν να σκέφτεσαι κάτι τέτοιο? Είναι δυνατόν εγώ μετά από τόσα χρόνια να γυρίσω πάλι στο Ρήγα? Λέω μήπως, αγάπη μου, γιατί με τον άντρα σου δεν σας βλέπω και πολύ καλά τελευταία. Τι σκέψεις σου περνάνε από το μυαλό? Άδικα. Εντελώς άδικα. Πολύ θα ήθελα να ξέρω. Ωραία, να σου πω. Κοίτα, η σχέση μου με τον Ορέστη μοιάζει λίγο με σκοτσέζι κοντούς. Απ' τη μια με παίρνει να πάμε ταξίδι στη λίμνη του Κόμο και απ' την άλλη κλείνεται στον εαυτό του. Θα έχει το λόγο του. Αυτό το λόγο δεν μπορώ να καταλάβω. Τα σημάδια, αγάπη μου, τα πρόσεξες? Τα σημάδια που δείχνουν αν κάποιος είναι κοντά μας ή φεύγει. Πάντα υπάρχουνε. Εμείς κλείνουμε τα μάτια και δεν τα βλέπουμε. Τα σημάδια. Τον πρώτο χρόνο που ήμασταν μαζί, φαινόταν πολύ ερωτευμένος μαζί μου. Εσύ? Εγώ. Εμένα μου άρεσε ο Ορέστης από την πρώτη στιγμή που το συνάντησα. Ήταν τόσο έξυπνος, μου άρεσε η αντίληψή του, όλα αυτά. Και ωραίος άντρας. Γοητευτικότατος και πετυχημένος, να τα λέμε κι αυτά. Και μετά πήγαμε ένα ταξίδι, γυρίσαμε όλο τον κόσμο. Και φαίνονταν όλα σχεδόν τέλεια. Σχεδόν. Είπε σχεδόν. Ναι, είπα σχεδόν, γιατί ήταν κάποιες φορές που παρουσίαζε ένα πρόσωπο που ήταν σαν να μην το ξέρω. Όλοι οι άντρες, αγάπη μου, βάζουν πάνω απ' όλα τη δουλειά τους. Και μετά αυτό ήταν. Δεν ξανακοιμήθηκε ποτέ μαζί μου. Μου είπε κάτι διάφορες δικαιολογίες. Αλλά ήρθε ξανά στο δωμάτιό μου πολύ λίγες φορές. Σαν τον Μάικλ Ντάγκλας και τη Τζόουνς. Ίσως γι' αυτό να κρατάει ερωτάς τους. Ωραίες δικαιολογίες, πραγματικά. Πάντως αυτό είναι το μόνο που δεν μπορώ να καταλάβω στη ζωή μου τον Ορέστη. Δεν ξέρω τι έγινε. Γιατί δεν το ρώτησες? Και που το ρώτησα, νομίζω ότι πήρε κάποια απάντηση. Τίποτα. Δικαιολογίες και. Πάντως είναι φορές που νιώθω πολύ μόνη μου, μαμά. Πολύ μόνη μου. Τα πράγματα είναι δεδομένα, αγάπη μου. Δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε. Αυτό το κάτσε να τον παντρευτώ πρώτα και μετά θα τον αλλάξω δεν ισχύει. Είναι ουτοπία. Εντάξει, οκ, δέχεσαι τον άλλον και με τα στραβά του. Στραβά όμως δεν έχουν μόνο οι άλλοι. Έχουμε κι εμείς. Απλώς τα ξέρουμε και τα κουκλώνουμε. Θα συνεχίσεις πολύ ακόμα να φιλοσοφείς? Όχι. Θα φύγω. Αλλά θέλω να υποσχεθείς ότι θα σκεφτείς κι εσύ αν είσαι εντάξει απέναντί του. Σ' αγαπώ πολύ, Μανούλα μου. Κι εγώ, μωρό μου. Πρόσεχε. Καλά, ναι, αγάπη μου. Δεν κλείδωσες την πόρτα. Τα με τρελάνεις, Ηλία μου, αφού μου είπες τα κλείδωσα εγώ. Ώρες με κάνεις και ανησυχώ, βρεκικά. Ότι έχεις πάθει άνοια. Και εσύ έχεις πάθει άνοια. Και θα έρθει μια μέρα που θα με κοιτάς και θα ξέρεις πώς με λένε. Βάζεις στοίχημα όταν το πάθεις πρώτος εσύ. Και να το πάθει και διαθήσω, τι θα το ξέρεις.
τον είδες? Κάποιος μπήκε μέσα. Πες να πρόλαβε να μας έκλεψε. Δεν με νοιάζει αν μας έκλεψαν το βιβλίο μου να μην έχει πάρει κάτι. Σε θέλω τρελή αγάπη μου. Παίρνω το Σέργιο. Λεφτά, κοσμήματα δεν πήρα. Και το βιβλίο μου άφικτο. Ποιο βιβλίο σου, τι είχε, 5 σημειώσεις που είχες κι εσύ. Ναι, μωρέ. Ενώ εσύ έχεις γράψει τα παντά σου, συγγνώμη. Δεν τρελάθηκα να το παίζω σε Sherlock Holmes. Παιδιά, εμένα γιατί με φωνάξατε. Αφού τα λεφτά είναι στη θέση τους, το κορυφαίο σύγγραμμα στη θέση του, άρα προφανώς μπήκατε μέσα και πριν προλάβει να πάρει οτιδήποτε ο μάγκας, τον τρομάξατε και έβγε. Να φεύγω κι εγώ τώρα, να πάω να ρίξω ένα μεσημεριανό ύπνο, ναι. Όχι, θα συνεχίσουμε να ψάχνουμε. Αφού είπαμε ότι δεν... Εννοώ ότι για να μπουν να μας διαρρήξουν σημαίνει ότι είμαι σε καλό δρόμο. Χτύπησα κάπου, ενόχλησα κάποιους. Ό,τι του φανεί, του λολοστεφανεί. Ναι, καλά. Κορόιδευες ή γελάτε. Εγώ είμαι σίγουρη ότι κάτι μεγαλύτερο κρύβεται στο παρελθόν του Ορέστη. Και κάποιος δεν θέλει να το μάθω με τίποτα. Σέργιε, σε παρακαλώ, εξήγησε στην κυρία ότι αν ο Ορέστης μάθει ότι ερευνά τη ζωή του και τους προγόνους του, θα έχει κάθε δικαίωμα να παρεξηγήσει. Ό,τι και να λέτε, εγώ δεν σταματάω με τίποτα. Ηλία, τον άκουσες τον Λολοστεφάνη. Δεν σταματάει με τίποτε. Ούτε κι εγώ σταματάω. Παίρνω τα πράγματά μου και πάω για μεσημεριανό ύπνο. Χαίρετε. Λία! Λία! Ναι. Τι έγινε, τι έπαθες? Κάτι λείπει. Τι, κοσμήματα, λεφτά, όλα εδώ δεν ήταν? Όχι, τα 3 σημαντικά ντοκουμέντα που είχα. Ο γάμος του Δελμούζου με την Ολυμπία, το πιστοποιητικό γέννησης του Ορέστη και το πιστοποιητικό θανάτου της Ολυμπίας. Καλά, αν κάποιος θα θέλει και δικαιούται τα αντίγραφα, μπορεί να τα πάρει από το Δήμο ό,τι ώρα θέλει. Έλατε. Αυτό λέω κι εγώ. Άρα κάποιος δεν θέλει να τα έχω εγώ. Σου περνάει κανένας από το μυαλό?